Αφού συνδεθούμε στο λογαριασμό μας, μπορούμε να διαχειριστούμε το ιστολόγιό μας από τον πίνακα ελέγχου. Το πρώτο πράγμα που επιλέγουμε είναι η εμφάνισή του. Μπορούμε να επιλέξουμε ένα από τα πολλά θέματα που υπάρχουν και διαλέγουμε, αφού δούμε την προεπισκόπηση, αυτό που ταιριάζει στο δικό μας ιστολόγιο. Όταν καταλήξουμε, μπορούμε να διαχειριστούμε το πλευρικό πάνελ του ιστολογίου μας, προσθέτοντας ή αφαιρώντας κάποια από τις δυνατότητες που μας δίνει το ιστολόγιό μας, όπως είναι σύνδεσμοι, ομάδες κτλ. Μπορούμε επίσης σε κάποιες εκδόσεις να διαμορφώσουμε την κεφαλίδα του ιστολογίου μας, προσθέτοντας τη δική μας εικόνα. Αφού αναζητήσουμε την εικόνα που θέλουμε και την προσαρμόσουμε στην κεφαλίδα μας, αποθηκεύουμε τις αλλαγές και έχουμε τη δική μας εικόνα. Μια άλλη ρύθμιση που επίσης μπορούμε να κάνουμε είναι να εισάγουμε από άλλο ιστολόγιο, ας πούμε το blogger της Google, δεδομένα στο δικό μας ιστολόγιο, τις αναρτήσεις δηλαδή στο δικό μας ιστολόγιο. Επίσης μπορούμε να εξάγουμε ως σε φορμάτι ιστοσελίδας το ιστολόγιό μας και να το αποθηκεύσουμε τοπικά στον υπολογιστή μας. Και μάλιστα ένα μέρος του ή ολόκληρο το ιστολόγιό μας. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο αν θέλουμε αργότερα να το χρησιμοποιήσουμε κάπου αλλού ή αν θα το χρειαστούμε σαν backup του ιστολογίου μας σε περίπτωση που υπάρξει κάποιο πρόβλημα με το σερβερ που το φιλοξενεί. Εδώ βλέπετε τον τίτλο του ιστολογίου, ο οποίος μπορεί να αλλάξει από τις γενικές ρυθμίσεις. Έναν υπότιτλο που συνοδεύει το ιστολόγιο και εμφανίζεται στην κεφαλίδα. Παράδειγμα, εδώ αναρτώ με ένα ιστολόγιο υποστήριξης της επιμόρφωσης β' επίπεδου. Δεν ξεχνάμε πάντα να αποθηκεύουμε τις αλλαγές που κάνουμε στις ρυθμίσεις, βλέποντας φυσικά πρώτα την προεπισκόπηση, ώστε να ξέρουμε αν αυτό που κάναμε είναι αυτό που ικανοποιεί τις ανάγκες τις δικές μας για το ιστολόγιο. Αφού το γράψουμε, αποθηκεύουμε την αλλαγή μας και συνεχίζουμε με τις ρυθμίσεις. Βλέπουμε τις ρυθμίσεις σύνταξης. Εδώ μπορούμε να αλλάξουμε την παραμετροποίηση σύνταξης μιας δημοσίευσης, το τι θα εμφανίζεται, ποια θα είναι η αρχική κατηγορία, ποιοι θα είναι οι σύνδεσμοι, και αποθηκεύουμε τις αλλαγές μας. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να ρυθμίσουμε και να παραμετροποιήσουμε την ανάγνωση του ιστολογίου μας και να πούμε κάτι σημαντικό, αν η σελίδα που θα εμφανίζεται θα είναι στατική, δηλαδή πάντα η ίδια σελίδα και μάλιστα ποια από όλες θέλουμε να εμφανίζεται, ή αν θα είναι οι πρόσφατες δημοσιεύσεις μας, το πλήρες κείμενο ή μια περίληψή του. Αφού επιλέξουμε ό,τι εμείς νομίζουμε ότι μας εξυπηρετεί καλύτερα, αποθηκεύουμε τις αλλαγές μας, ρυθμίζουμε και την παραμέτρους των συζητήσεων, δηλαδή αν θα επιτρέπονται σχόλια, τι είδους σχόλια θα επιτρέπονται, πόσα σχόλια θα επιτρέπονται. Μετά βλέπουμε τα πολυμέσα μας, οι φωτογραφίες ως τι θα εμφανίζονται και
ως μικρογραφίες, το μεσαίο μέγεθος ή το μεγάλο μέγεθος. Μπορούμε να το ορίσουμε εμείς. Επίσης στο απόρριτο μπορούμε να ορίσουμε παραμέτρους για το ποιοι θα βλέπουν τον ιστότοπό μας και το avatar του blog μπορεί να αλλάξει και να βάλουμε όποια εικόνα θέλουμε εμείς εκεί. Επίσης η ενσωμάτωση του βίντεο και αν χρειάζονται μερικά plugin για να γίνει αυτό ως κώδικας ενσωμάτωσης που θα δείξουμε παρακάτω. Τα μέλη που θα είναι οι συντάχτες ή οι συνδρομητές ή οι αναγνώστες, αναλόγως του τι θέλουμε εμείς να κάνουν, μπορούμε να προσθέσουμε μέλη, να τους αλλάξουμε ρόλους ή να τους διαγράψουμε τελείως. Στο συγκεκριμένο ιστολόγιο βλέπετε ότι έχει 2 μέλη και μπορούμε τώρα να προσαρμόσουμε και το προφίλ του διαχειριστή, αυτό δηλαδή που θα βλέπουν όσοι θα επισκέπτονται το ιστολόγιο ή θα βλέπουν τις δημοσιεύσεις του ιστολογίου. Εδώ παράδειγμα το όνομα, μπορεί να μπει το πραγματικό μας όνομα, όπως και το πραγματικό μας επίθετο. Μην ξεχνάτε ότι μιλάμε για ιστολόγια του σχολικού δικτύου, τα οποία είναι ιστολόγια εργαλεία της δουλειάς μας, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα μεγάλο στο να εμφανιζόμαστε με τα προσωπικά μας στοιχεία και να τα βλέπουν οι άλλοι δημοσίως. Αν δεν το θέλουμε βέβαια, μπορεί να προβάλλουμε το ψευδόνυμό μας και να βλέπουν αυτό. Αποθηκεύουμε τις αλλαγές στο προφίλ μας και η επόμενη ενημέρωση που κάνουμε είναι να επιλέξουμε το avatar με το οποίο θα εμφανίζεται δίπλα από τις δημοσιεύσεις μας. Στην προκειμένη περίπτωση θα σας δείξω την αλλαγή ενός avatar που ήδη υπάρχει, επιλέγοντας κάποιο από τοπικά από τον υπολογιστή μας, μια εικόνα η οποία πρέπει να είναι JPEG ή PNG ή GIF, και βέβαια από αυτή την εικόνα παίρνουμε μόνο ένα στιγμιότυπο, γιατί ένα μικρό κομμάτι, κόβοντας αυτό το κομμάτι με ένα εργαλείο κοπής που έχει το ίδιο το ιστολόγιο. Βλέπετε εδώ, επιλέγουμε το ενεργό πλαίσιο και εκεί θα κοπεί ακριβώς η εικόνα όπου ακριβώς εμείς τοποθετήσουμε αυτό το ενεργό πλαίσιο. Μια και δεν χωράει ολόκληρη. Έχει γίνει και το νέο avatar είναι γεγονός, αυτό θα εμφανίζεται δίπλα στις δημοσιεύσεις μας. Μπορούμε να προσθέσουμε ένα μέλος στο ιστολόγιό μας, πληκτρολογώντας το username που διατηρεί στο σχολικό δίκτυο. Συντάχτες των ιστολογίων του σχολικού δικτύου μπορεί να είναι μόνο πιστοποιημένα μέλη του σχολικού δικτύου και να του δώσουμε και ένα ρόλο, παράδειγμα συνεργάτης, συντάκτης ή και διαχειριστής ακόμη, αν θέλουμε να συνδιαχειρίζεται το ιστολόγιό μας. Τώρα βλέπουμε ότι εμφανίζεται στα μέλη του ιστολογίου και με το ρόλο που του έχουμε δώσει. Ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορεί να αφαιρέσουμε από το ιστολόγιό μας αυτή την προσθήκη. Σαν διαχειριστές έχουμε πλήρη δικαιώματα. Εδώ έχουμε μία επεξεργασία σελίδας, μια σελίδα στο ιστολογείο, την οποία μπορούμε να την επεξεργαστούμε και να την αλλάξουμε, αλλά μπορούμε και να την καταργήσουμε, αν χρειαστεί, αν θέλουμε στο μέλλον. Βλέπουμε τον κώδικα HTML, το αλλάζουμε σε κειμενογράφο και επιλέγουμε μία λέξη
με δεξί κλικ της λέμε αποκοπή, η οποία χάνεται, και την επαναφέρουμε ξανά στο ίδιο σημείο με δεξί κλικ επικόλληση, για να δούμε ότι αυτή η διαδικασία μπορεί να επεξεργαστεί, δηλαδή το ιστολόγιό μας, και σώζουμε αυτή την επεξεργασία μας. Μπορούμε να προσθέσουμε νέα σελίδα, αφού της δώσουμε τον τίτλο, στην προκειμένη περίπτωση λογισμικό, να προσθέσουμε ένα ενσωματωμένο βίντεο, τον κώδικα ενσωμάτωσης σε γλώσσα HTML, αφού το γυρίσουμε από κειμενογράφο σε HTML, και να του κάνουμε επικόλληση, αφού πρώτα το βρούμε. Στην προκειμένη περίπτωση στο λογαριασμό μου στο YouTube υπάρχει ένα βίντεο σχετικό, επεξεργασίας βίντεο. Παίρνουμε από εκεί τον κώδικα ενσωμάτωσης, την ενσωμάτωσή του δηλαδή, και τον επικολλούμε, αφού τον πάρουμε αντιγραφή, τον επικολλούμε στο ιστολόγιό μας, αποθηκεύουμε την επιλογή μας αυτή, και έτσι πια μπορούμε να το εμφανίζουμε στο ιστολόγιό μας ως βίντεο του YouTube, το οποίο αμέσως ξεκινάει να παίξει από εκεί, και προσθέτουμε την επικόλλησή του.